Και δεν έχετε μπαταρίες. Μπροστά μας κατολέστηση, ο δρόμος κόψε. Όχι ρε Κωστή. Τι έγινε? Μπροστά μας κατολίστηση λέει. Έχει ο δρόμος κόψει. Ξαναπίσω. Δεν περνάς, δεν περνάς. Ωραία τσουρίδρα. Και λίγο απόσταση και δίνει τα αέρα στα κάδια. Είστε σιγά σιγά πίσω ότι έχουμε σταματήσει μετά το τέλος της ανηφόρας εμείς, έτσι μην έρθει κανένας με χιλιά. Έχουν σταματήσει μετά το τέλος της ανηφόρας τα παιδιά μπροστά, λέει, μην τρέχουμε. Τι έχει κλείσει ο δρόμος μπροστά, έχει κατολίσει όπως είπατε? Κάτι τέτοιο τώρα δεν ξέρω μπροστά, πρέπει να κατέβω να δω. Περίμενα να ρωτήσουμε κάνα πιο μπροστά. Περιπέτειες. Ένα δύσκολο κομμάτι, δεν είναι τίποτα, δεν είναι κατολίσθηση. Α, ωραία. Οκ.